ή επειδή βρίσκουμε εμείς ευκαιρία να ικανοποιήσουμε την εκδικητικότητά μας και το θυμό μας και επειδή είμαστε περήφανοι λέμε αν το έκανε σε μένα τον συγχωρώ, αλλά επειδή το έκανε σε εκείνον δεν τον συγχωρώ και θα τον τιμωρήσω. Η ερώτηση είναι πώς να συγχωρέσω έναν άνθρωπο. Αυτή είναι δύσκολη ερώτηση. Όπως θέλεις να σε συγχωρέσει και εσένα είναι ο καλός Θεός. Αλλά άμα το πεις αυτόν στον άλλον, ο άλλος θα σου πει ο Θεός είναι Θεός και μπορεί και συγχωρεί. Εγώ δεν είμαι Θεός και δεν μπορώ να συγχωρέσω. Θα παρακαλάμε τον καλό Θεό να μας προσθέσει δύναμη, να μας προσθέσει πίστη, να μας προσθέσει αγάπη, ώστε να καταλάβουμε ότι πρέπει να συγχωρήσουμε τον άλλον όπως θέλουμε και ο Θεός να συγχωρεί εμάς. Μόνοι μας δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε. Και εξαρτάται πάλι από το σε ποιο πνευματικό επίπεδο βρίσκεται ο καθένας. Άλλος έχει προχωρήσει πνευματικά, είναι εύκολο γι' αυτό να συγχωρήσει κάποιον. Άλλος είναι αρχάριος, δυσκολεύεται να συγχωρήσει κάποιον. Και πάλι δεν εξαρτάται μονάχα από την κατάσταση εκείνου που πρέπει να συγχωρήσει, αλλά και για ποιο λόγο να συγχωρήσει. Κάτι που κάνουν, ένα κακό που κάνουν σε εμάς, μπορούμε να το συγχωρήσουμε πιο εύκολα από ένα κακό που μπορεί να κάνουν στο παιδί μας ή στη σύζυγό μας ή σε οποιονδήποτε αγαπάμε. Και πάλι δεν συγχωρούμε τον άλλον γιατί έκανε κακό σε κάποιον δικό μας ή επειδή βρίσκουμε εμείς ευκαιρία να ικανοποιήσουμε την εκδικητικότητά μας και το θυμό μας και επειδή είμαστε περήφανοι λέμε αν το έκανε σε μένα τον συγχωρώ, αλλά επειδή το έκανε σε εκείνον δεν τον συγχωρώ και θα τον τιμωρήσω. Θέλουμε να εκδικηθούμε κάποιον επειδή έκανε κακό σε κάποιον που αγαπάμε ή επειδή είμαστε εμείς ανίκανοι να συγχωρήσουμε και την ανικανότητά μας την μεταμφιέζουμε σε αγάπη για τους άλλους. Γι' αυτό λέω δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα μόνοι μας χωρίς το φωτισμό του Χριστού, χωρίς την αγάπη του Χριστού που εκείνη μεν δίδεται, αλλά δεν προσφέρουμε εμείς χώρο να σταθεί και να ενεργήσει και να λειτουργήσει μέσα μας. Γιατί πολλές φορές ο Χριστός στέλνει τη χάρη Του, αλλά όταν το μυαλό μας είναι γεμάτο σκουπίδια, όταν η καρδιά μας έχει γίνει σκουπιδοτενεκές, που θα σταθεί η χάρη του Θεού. Γι' αυτό θα καθαρίσουμε το μυαλό μας, θα καθαρίσουμε την καρδιά μας και τότε όλα θα γίνουν εύκολα. Γιατί θα έχει χώρο η χάρη του Θεού να συνεργήσει με την επιθυμία μας και να καταφέρουμε αυτό για το οποίο παρακαλάμε. Οπότε εξαρτάται από μας το πώς θα καταφέρουμε να συγχωρήσουμε τον άλλον. Εξαρτάται από τι αγώνα έχουμε κάνει μέχρι εκείνη τη στιγμή που μας έκανε ο άλλος κάποιο κακό. Τότε θα φανεί τι αγώνας έχει προηγηθεί από το πώς θα αντιδράσουμε στο κακό που μας συνέβη. Χωρίς να σημαίνει ότι θα δεχόμαστε το κακό. Μπορεί να μην είναι από το Θεό, μπορεί να τον έχει βάλει ο διάβολος. Και πάλι δεν θα εκδικηθούμε τον αδερφό μας. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα υπερασπιστούμε τον εαυτό μας. Ότι δεν θα υπερασπιστούμε αυτούς που αγαπάμε. Το ότι αγωνιζόμαστε, το ότι αντιτιθέμεθα, το ότι πολεμάμε κάποιον που μας επιτίθεται, δεν δείχνει έλλειψη αγάπης. Πολλές φορές το να υποχωρείς δείχνει έλλειψη αγάπης. Γιατί με το να υποχωρείς αφήνεις τον άλλον και εκτροχιάζεται εντελώς και παρασύρεται και το κακό το κάνει ακόμα χειρότερο. Και γίνεσαι εσύ αιτία με την υποχωρητικότητά σου. Γι' αυτό δεν θα δεχόμαστε το κακό που μας κάνουνε. Όταν μπορούμε να το διορθώσουμε, όταν μπορούμε να δώσουμε στον άλλον να καταλάβει ότι είναι κακό. Έτσι θα τον βοηθήσουμε να μην το ξανακάνει. Όταν όμως το κακό αφορά μονάχα τον εγωισμό μας και την υπερηφάνειά μας, τότε να παρακαλέσουμε τον καλό Θεό να μας στείλει την ταπείνωση
η οποία θα μας βοηθήσει να συγχωρήσουμε τον άλλον. Αλλά όταν λέμε ότι ο Θεός θα στείλει την ταπείνωση, δεν θα πει ο Θεός πάρε 1 κιλό ταπείνωση ή πάρε μια σακούλα ταπείνωση. Θα στείλει κάποιον άλλον να μας ταπεινώσει και επειδή θα μάθουμε να λέμε να είναι ευλογημένο, θα μάθουμε και την ώρα του κακού να μην αντιμιλάμε, να μην αντιδράμε άσχημα, να κάνουμε υπομονή, να προσευχόμαστε για εκείνον που μας κάνει το κακό. Αλλά είπαμε μέχρι σε ενός σημείου. Από ένα σημείο και μετά, όταν βλέπουμε ότι υποχωρώντας εμείς εκείνος αμαρτάνει περισσότερο, τότε θα σταθούμε στα πόδια μας και θα τον εβάλουμε στη θέση του. Και αυτό από αγάπη.